Γιατί έβαλες zero bit? Ωραία, έβγαλα έναν. Είναι 20 άτομα. Πραγματικά Γιάννη είναι πάρα πολλά άτομα, δεν ξέρω τι φάση. Κάνε με reload. Δεν θέλω να χάσω τα καλά μου όπλα. Είναι ένας... 4. Ωραία έκανε. Ωραία και σε έβγαλαν, φεύγω από εκεί. Και δεν έχω και όπλα τώρα. Καλά πά. Legendary! Γύρωσε Legendary! Γύρωσε Mythic Crystal. Τέλεια. Έλα πάρ' το, εσύ είσαι καλός με αυτό, δεν είμαι καλός εγώ. Πάρ' το. Ξέχασα να κάνω βίντεο σήμερα και χθες. Θα κάνω WWE τώρα πια. Όχι και Fortnite. WWE. Είναι παιχνιδάρα. Πώς δεν το είχα πάρει πριν... όταν βγήκε πριν λίγο καιρό. Ναι. Θα το πάρω, μου αρέσει αυτό. Απλά shotgun έχω, αλλά δεν το δει. Αυτό το shotgun το τρίσφαιρο είναι το αγαπημένο μου. Και άλλο mythic! Φίλε! Πάμε, κάτσε, chest. 50 την κουμπώνω. Μπρο, έπεσα από τον κρεμό και δεν έφαγα full damage. Εδώ έχει καλό loot, αν θες έλα. Ναι, κάπου εκεί έχει. Κάτσε, τα όπλα στο reload ανανεώνονται όταν σκοτώνεις. Ναι, με βαράει. Πάνω είναι. Εδώ ήρθε. Με έβγαλε. Δείξε. Έχασα όλα τα καλά μου τα όπλα. Είναι κι άλλος. Φύγε, είναι κι άλλος. Κάνε reload τα όπλα σου. Εγώ πάω αλλού. Πάω στο Storm. Τι είναι αυτό? Εντάξει, έχω βρει καλούτσικο loot.
Πω, τι είναι αυτή ρε. Πω. Τι καμένη είναι αυτή. Βαράνω τα 1000 μέτρα. Καμενιάρη της. Έρχομαι προς τα εσένα, Γιάννη. Ναι, προσπαθώ. Είναι μακριά. Πολύ. Τα διπλά τα πιστολάκια τα SMG είναι καλά. Τα παίρνω. Εκατό% ότι είναι καλά. Έτσι και έτσι. Ω, τα βρήκα μόφ. Τέλεια. Έλα, εδώ είμαι, έλα. Θα τους βαρέσω κι εγώ. Μπρο, πόση ζωή έχουν αυτοί. Τους πέτυχαν 200. Μπράβο, πάτσε. Έρχομαι κι εγώ. Καλούτσικο loot. Μέτριο loot. Κάπου μας βαράνε. Νάτος. Dead. Bandages έχω. Έλα. Όχι ρε, δεν τη θέλω την πεντάρα. Τι είναι αυτό. Κάτσε να κάνω reload τα όπλα μου, γιατί... εγώ έχω τα heals ρε. Πού βρω το σναϊπεράκι. Ωραία, το παίρνω για το SMG γιατί και το AR μου είναι σαν SMG. Α, ναι, το αγαπημένο μου να το πάρω εγώ. Ωραία, τέλεια. Παίρνω το medkit. Πάμε καλύτερα. Πατάω σου εδώ. Κάτσε, πού είναι. Νάτος. Όχι, θα τον πετύχω. Όπα! Έχω εγκλωβιστεί, με βαράνε. Τι SMG έχουνε! Μπρο, τι SMG έχουνε! Γιάννη, κάνε γρήγορα! Έρχονται! Νάτος, είμαι dead! Έλα ρε μπρο, και είχα τα καλύτερα όπλα μου. Τα καλύτερα όπλα που θέλω. Μπρο, δεν έχεις καν όπλο και έχεις τόσα heals. Δεν γίνεται καν. Πάνε κάτω, εκεί έχει καλά. Ω μπρο, έχει και mythic. Θα παλιάσω. Εγώ λούταρα εδώ από το βουνό.
Θες την 50. Ωραία, εγώ χιλάρω full. Κάτσε να βρω τα όπλα που έχει. Τι είναι εδώ. Ωπα, και πίσω είναι, και πίσω είναι. Αυτή μου όμως σκότωσα. Είμαι... Κάνε reboot, άντεξε 15 δευτερόλεπτα μια. Είναι καλή, είναι καλή. Έχουν legendary όπλα και mythics. Να ξέρεις αυτό είναι. Τέλος reboot. Δεν έχουμε ελπίδες. Ούτε στα 5 εκατομμύρια. Όπα. Νάτος. Με σκότωσε. Εντάξει, του κόψα πολύ. Είναι low. Είναι περίπου στα 100. Είναι στα 100 με 20 το άλλο. 100 και 20. Ναι, το ξέρω. Είσαι μόνο εσύ και μόνο εσύ. Γιατί παίζουμε με τόσο καμένος, ρε Γιάννη. Με 103 low, είναι πολύ low. Εντάξει, και πάλι 2 ήταν, ρε Γιάννη.